ξέρω, θα έρθει στο σχολείο, αλλιώς θα σε περίμενα να έρθουμε μαζί. Δεν ήρθα για το μάθημα, για σένα ήρθα. Αλήθεια. Σε πονάει ακόμα ο Φιένα σου? Πρέπει να μιλήσουμε. Ναι. Μισό λεπτό. Έπρεπε να σου πω κάτι και δεν μπορούσα να περιμένω. Ξέρεις πώς είμαι εγώ. Δεν γουστάρω να αναβάλω τα πράγματα. Ή τώρα ή ποτέ. Τώρα. Και γρήγορα, γιατί δεν χτυπήσεις λίγο το κουδούνι. Σκέφτηκα πολύ. Κι εγώ. Το τελευταίο διάστημα τα πράγματα πήγαν λίγο χάλια. Λίγο σκατά. Μπορεί να με διακόπτεις? Ναι, συγγνώμη. Ξεκαθάρισα κάποια πράγματα. Κι εγώ. Σ' αγαπώ. Μου συμπεριφέρθηκες κάρτα και δεν μπορεί να με πια το παιχνίδι σου. Έχεις δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν θα με πια το σκυλάκι καμιάς. Δεν είμαι ούτε μιζερότο ούτε μανιαμούνιας. Καλά. Ποιος είπε κάτι τέτοιο? Τώρα τα πράγματα θα πάνε όπως ήταν πριν. Εσύ θα είσαι σπαστικιά και ξερόλα και εγώ τον Ντούκιο Τούρκος. Τζέμ. Σ' αγαπάω. Ας το κοριτσάκι μου. Είχες την ευκαιρία σου. Δεν το εννοείς αυτό. Φινίτο. Φινίτο, θες να πεις? Φινίτο, φινίτο.